Γεια σας, είμαι ο Χρήστος και ήρθα στο θέατρο Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος στην Πειραιώς για να δω μια καταπληκτική παράσταση. Το Peter Pan. Για έλατε μαζί μου. Αγοράκι. Αγοράκι, γιατί κλαις? Δεν κλαίω. Πώς μπήκες εδώ? Πετώντας. Πετώντας? Ναι, πετώντας. Πετώντας. Ναι, πετώντας. Πετώντας. Μάλιστα. Από το παράθυρο. Από το παράθυρο. Πετώντας. Ναι. Πώς σε λένε? Με λένε. Ναι. Peter Pan. Α, είσαι ο Peter. Τι! Είσαι ο Peter Pan. Χριστούλη μου. Δεν το πιστεύω. Ένας από τους πρώτους ρόλους που μαθαίνουν τα παιδιά όταν αρχίζουν και καταλαβαίνουν από παραμύθια είναι ο Peter Pan. Τώρα πώς είναι να είσαι εσύ ο ίδιος ο Peter Pan? Είναι ένα υπέροχο παραμύθι που και εγώ έτσι από μικρός το είχα διαβάσει και το είχα αγαπήσει πάρα πολύ. Και ομολογώ ήταν ένα όνειρο ίσως και ζωής. Δηλαδή πάντα από την αρχή που ξεκίνησα να ασχολούμαι με το θέατρο, ήθελα πολύ να κάνω αυτό το ρόλο και με γεμίζει πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ που μπαίνω για λίγο στη διαδικασία να γίνω ξανά παιδί και να πετάξω. Ποιο σημείο της παράστασης σου αρέσει λίγο περισσότερο? Λίγο περισσότερο. Και σίγουρα το σημείο που πετάω είναι ένα πολύ έτσι όμορφο, λυτρωτικό στιγμιότυπο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η αίσθηση που να είσαι στον αέρα, να κοιτάς τα πράγματα από ψηλά, να νιώθεις ανάλαφρος μακριά από οτιδήποτε γίνω. Νομίζω ότι αυτό θα ήταν η πιο ωραία μου στιγμή που τη διασκεδάζω πραγματικά πάρα πολύ. Και εσύ είμαι και μόνος. Ποια είναι τα ηθικά διδάγματα που περνάει αυτή η παράσταση στα παιδιά? Κοίταξε, σίγουρα το κομμάτι της φιλίας είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, της στήριξης, της αλληλεγγύης. Να προσπαθείς να μένεις για πάντα παιδί, χωρίς να σημαίνει ότι θα είσαι πιο αφελής ίσως, αλλά μας επιστρέφει σε μια αγνότητα, σε μια αθότητα που την έχουμε χάσει. Ενώ μπορούμε να την έχουμε, μπορεί να υπάρχει ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή τη σύγχρονη κοινωνία. Μπορείς σε στιγμές και εσύ να επιστρέφεις και να βρίσκεις την παιδική σου στιγμή και τον τρόπο να σκεφτείς πιο απλά και πιο φυσικά, θα έλεγα. Ποιος είσαι? Μίλα! Μίλα, καταλαβαίνε! Πέσε το παιχνίδι των ερωτήσεων, καπτέν, τίποτα! Ναι, καπτέν! Ωραία ιδέα είχα, βλακόμουτρο. Είσαι κάτι άλλο? Ναι. Πνεύμα? Όχι. Ζώο? Όχι. Λαχανικό? Από μυαλό λάχανο. Όχι, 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 όχι. Άντρας? Όχι. Αγόρι? Ναι! Θα το καταλάβει τώρα! Συνηθισμένο αγόρι! Καλή ερώτηση, Σμπή! Ευχαριστώ! Όχι! Θαυμαστό αγόρι! Ναι! Ναι! Λες! Να το πάρει το ποτάμι! Να το πάρει που να πάρει! Είμαι ο Peter Pan! Peter Pan! Η παράσταση αυτή δεν απευθύνεται μόνο στα παιδάκια, απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες. Έτσι πιστεύω. Εννοείται. Μα τα περισσότερα παιδικά μυθιστορήματα πιστεύω έχουν να κάνουν πολύ με το ενήλικο κοινό. Ξέρεις, όταν πας σε βάθος σε αυτά τα έργα, πιστεύω ότι έχουν να πάρουν πολλά πράγματα και οι γονείς από αυτό. Ίσως και περισσότερα από τα παιδιά, γιατί τα παιδιά κουβαλάνε αυτή την παιδικότητα ούτως ή άλλως. Οπότε, ίσως περισσότερο οι μεγάλοι να έχουμε ανάγκη να το δούμε αυτό το έργο. Μισό τον Peter Pan! Και αυτή την άτυνα. Λεβέντι! Γουέντι! Τον μισό!
Με κουράζει τόσο μίσος, μη θέλω νανάκια. Κοιμήσου και παρήγγειλα στην πόλη τα φρικιά. Πίτερ Παν στη θάλασσα! Πού, λέγε! Μα όχι καπετάνιε, ένα δελφίνι ήταν που πηγούσε στο νερό. Ηλίθιε. Μα τον ατσαλένιο μου γάντζο, την άλλη φορά να είσαι πιο προσεκτικός. Έχω δίπλα μου τον Captain Hook. Πώς είναι να είσαι ο Captain Hook? Είναι ωραία να είσαι ο κακός της ιστορίας. Και νομίζω ότι και τα παιδάκια ταυτίζονται πολύ με τον Captain Hook. Καταλαβαίνω τώρα από την παράσταση ότι τους αρέσει πολύ και ο κακός. Είναι περίεργο αυτό. Είναι ωραίο. Άφησε ήσυχα τα παιδιά, Μπλακ. Ελευθέρωσέ τα αμέσως. Έπαθε τίποτα. Γιατί, Μπλακ, δεν ξέρεις πόσο μεγάλη καρδιά έχει ο Captain Hook. Μα το δαίμονα δεν το είχα προσέξει μέχρι τώρα. Μάλλον σα αυστηρά τα παλικάρια μου που σας βάλαμε στο αμπάρι εσάς τα ξεχωριστά παιδιά. Όλα τα παιδιά είναι ξεχωριστά. Ναι, βέβαια. Όλα τα παιδιά είναι ξεχωριστά, αλλά εσείς, άλλο πράγμα εσείς. Εσείς είστε πραγματικά ξεχωριστά παιδιά. Ποιο σημείο της παράστασης αρέσει στον Captain λίγο περισσότερο? Μ' αρέσει πολύ η σκηνή που παίζει θέατρο για να παραπλανήσει τα παιδιά και τα ξεγελάει με τους γονείς τους και όλο αυτό. Αυτό μ' αρέσει πολύ. Για ποιο λόγο? Μ' αρέσει που έχει ενδιαφέρον, σαν ηθοποιός, ας πούμε, έχει ένα ενδιαφέρον να κάνεις ένα ολόκληρο θέατρο, κάτι που δεν θα περίμενες για τον εαυτό σου και το καταφέρνεις, ας πούμε. Είναι πολύ ωραία στιγμή. Αμάνο, πείτε! Το ξέρω ότι θα πείτε! Σίγουρα δεν έρχομαι, Wendy. Περίμενα καιρό να σφίξω το χέρι σου με τούτο εδώ, Peter Pan. Έλα, Τακίμη, πάμε, γυρίσουμε σπίτι. Βλέπεις, Peter Pan, οι καιροί αλλάζουν. Μακριά από το γιο μου. Ήπουλε, άνθρωπε, θα το μετανιώσεις. Ψωροπερήφανε μικρέ, αναμετρήσου. Εσύ ξεκίνησες, θυμήσου. Κωνσταντίνε, τι σου άρεσε πιο πολύ στην παράσταση? Ηθοποιή. Αν ήσουν ηθοποιός εσύ, ποιο ρόλο θα έκανες? Τον Peter Pan. Αν ήσουν εσύ ηθοποιός, ποιον θα ήθελες να κάνεις, τον Peter Pan ή τον Captain Hook? Τον Captain Hook. Γιατί? Γιατί μου αρέσει αυτό το κροκοδιλός. Τικ τακ, τικ τακ. Ξέρεις, Χρήστο, τι μου άρεσε? Τι? Μ' αρέσει ότι η Wendy προσπάθησε τα δυνατά της για να γίνει η μαμά του Peter. Αν ήσουν εσύ ηθοποιός, ποιο ρόλο θα ήθελες να κάνεις? Το κορτσάκι. Γιατί? Μ' αρέσει ουλά. Δημήτρη, τι σου άρεσε στην παράσταση Peter Pan? Που άρεσε που ο Peter πατήκησε του κατοικού. Σίλια, τι σου άρεσε εσένα στο Peter Pan? Ο Peter Pan. Γιατί? Γιατί πετάει και κάνει ωραία κόλπα. Αυτή ήταν η ιστορία του Peter Pan στο θέατρο Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος. Και αυτό φυσικά ήταν το Play, όπου εδώ βλέπετε όλες τις παραστάσεις που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χάσετε. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Γεια σας!